κυρία Δήμητρα Σφεντώνη Μέντρου, ομότιμη καθηγήτρια φιλοσοφίας της επιστήμης και προέδρου του Διεπιστημονικού Κέντρου Αριστοτελικών Μελετών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης για την κεντρική της εισήγηση. Ήθελα καταρχήν να συγχαρώ τον Σύλλογο Φίλων Μουσικής Θεσσαλονίκης και τον πρόεδρο, τον δραστήριο πρόεδρο, κύριο Γιάννη Σφενδόνη, για αυτή τη θαυμάσια πρωτοβουλία που είχαν να ξεκινήσουν αυτή τη σειρά των ημερίδων με θέμα πάντα την μουσική σε συνδυασμό με κάποιο άλλο τομέα. Ήδη πραγματοποιήθηκε, δεν ξέρω αν ακούγεται, ήδη πραγματοποιήθηκε μια εξαιρετικά επιτυχημένη ημερίδα με θέμα την μουσική σε σχέση, το ρόλο της μουσικής στην ιατρική, με συντονιστή τον καθηγητή κύριο Μπαλογιάννη, και ακολουθεί σήμερα η δική μας απόπειρα να παρουσιάσουμε την σχέση, τη βαθιά σχέση που συνδέει τη μουσική με τη φιλοσοφία. Η μουσική, γιατί γίνεται αυτό, γιατί έγινε η σύλληψη αυτού του θέματος, η μουσική και η φιλοσοφία, θα φανεί και από τις ομιλίες, αποτελούν δύο από τις πιο σημαντικές ίσως μορφές αφηρημένης σκέψης που συμβάλλουν η κάθε μια από τη μεριά της στο να οδηγήσουν σε μία ανάταση της ψυχής και του νου του ανθρώπου. Με μια πρώτη θεώρηση θα έλεγε κανείς ότι έχουν μόνο έναν καθαρά θεωρητικό χαρακτήρα, μη πρακτικό. Ωστόσο, αν δούμε τα πράγματα από κοντά, θα καταλάβουμε ότι είναι και οι δύο βαθύτατα πρακτικές δημιουργίες, εφόσον αποτελούν ένα είδος μέσου για να αντιμετωπίσουμε προβλήματα ηθικά, κοινωνικά, ψυχολογικά και άλλα, και ταυτόχρονα προσφέρουν η κάθε μία από τη μεριά της διάβλους έκφρασης συναισθημάτων, χαράς, λύπης, φόβου κτλ, αλλά και προβληματισμών σχετικά με τον κόσμο, τη φύση, τον άνθρωπο, την κοινωνία. Τέλος, όπως θα φανεί από τις ομιλίες που ακολουθούν, μουσική και φιλοσοφία είναι απόλυτα συνυφασμένες. Η μουσική εμπνέεται από τη φιλοσοφία, αλλά και η φιλοσοφία έχει εμπνεύσει μεγάλους μουσικούς ώστε να προσφέρουν θαυμάσιες μουσικές δημιουργίες. Τέλος, μουσική και φιλοσοφία συμβάλλουν με έναν τρόπο ουσιαστικό στην καλλιέργεια του ανθρώπου, όπως δηλώνει ο Πλάτων στην Πολιτεία, ο οποίος μας λέει ότι ο άνθρωπος, ο ακαλλιέργητος άνθρωπος, δεν είναι μοιημένος ούτε στη μουσική ούτε στη φιλοσοφία, και συμπληρώνει, η φιλοσοφία είναι η μεγίστη μουσική. Οι ομιλητές μας απόψε, ακαδημαϊκοί και πανεπιστημιακοί δάσκαλοι, θα καλύψουν με τον καλύτερο τρόπο βασικές πτυχές αυτής της στενής σχέσης μουσικής και φιλοσοφίας. Θέλω να τους ευχαριστήσω από καρδιάς για την εξαιρετική τιμή που μας έκαναν να συμμετάσχουν σε αυτή την ημερίδα, και βεβαίως να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που μας τιμάτε απόψε με την παρουσία σας. Τώρα νομίζω θα ξεκινήσουμε το πρόγραμμα. Ευχαριστώ τον πρόεδρο. Ξεκινούμε το πρόγραμμα. Θα ανοίξουμε το πρόγραμμα απόψε, και τιμητικά βέβαια, γιατί μας έκανε την τιμή να αποδεχθεί την πρόσκληση να συμμετάσχει σε αυτή την ημερίδα μας ο καθηγητής μέλος της Ακαδημίας Αθηνών, ο ομότιμος καθηγητής φιλοσοφίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, Ευάγγελος Μουτσόπουλος, ο οποίος θα μας μιλήσει για την μουσική, βασικά για τη φιλοσοφία του Πλωτίνου, όπου το βασικό του θέμα είναι θέμα και παραλλαγές στο σύστημα του Πλωτίνου. Δεν είχε δυστυχώς τη δυνατότητα να παρευρίσκεται εδώ απόψε,
αλλά φρόντισε και μας έστειλε ένα πολύ ωραίο, μια βιντεοσκόπηση ως εισαγωγή στο θέμα του, για να είναι με τον τρόπο αυτό παρόν εδώ μαζί μας απόψε, και το εκτιμούμε ιδιαίτερα αυτό. Και στη συνέχεια θα διαβάσω εγώ ένα σύντομο αρκετά κείμενο που μας έστειλε για ένα θέμα με το οποίο έχει ασχοληθεί βέβαια πάρα πολύ και έχει πολύ μεγάλο έργο εκτός από τους άλλους κλάδους της φιλοσοφίας, ειδικά στην φιλοσοφία της μουσικής, φιλοσοφία της μουσικής στον Πλάτωνα, με τον Πλωτίνο έχει ασχοληθεί πολύ και ο ίδιος έχει σπουδές μουσικής ήδη από τα μαθητικά του χρόνια και ο ίδιος έχει κάνει και συνθέσεις μουσικών κομματιών, ένα από το οποίο θα παρευληθεί εδώ καθώς θα διαβάζω την ομιλία του. Θα παρακαλέσω πολύ τους τεχνικούς μας να εμφανίσουν το βίντεο στην ομιλία. Πρώτο μου βιβλίο, το οποίο εξεδόθη στη Γαλλία και θεωρήθηκε κλασικό εις τρόπον ώστε να μεταφραστεί σε πολλές γλώσσες, άρχιζε με την υπόμνηση του Φέδωνος του Πλατωνικού ότι η φιλοσοφία είναι το μέγιστον της μουσικής και τελείωνε με τη φράση του Πρωταγόρα του Πλατωνικού ότι ολόκληρος ο βίος του ανθρώπου χρειάζεται καλόν ρυθμό και καλή αρμονία. Έτσι λοιπόν ολόκληρη η ζωή μου ήταν μεταξύ φιλοσοφίας και μουσικής. Τώρα, για να είμαι ειλικρινής, έμαθα φιλοσοφία από το δημοτικό την εποχή εκείνη. Μαθαίναμε τι είναι ο νεοπλατωνισμός του του Πλωτίνου και μαθαίναμε ότι απομένει εις τις διαδοχικές επάλξεις του κυρίως του ενός, το οποίο μεταβαίνει από την ψυχή του κόσμου στην ψυχή την προσωπική του καθενός και από εκεί στην ύλη, όλα έχουν μέσα τους ένα χάρισμα που τους απομένει από το ένα, ούτως ώστε η πρόοδος προς την ύλη να γίνεται και επιστροφή της κάθε κλίμακος προς την ενότητα. Έτσι λοιπόν αυτό έχω προβλέψει
και στο κείμενο το οποίο έδωσα στην να διαβαστεί. Υπάρχει ένα υπόλοιμα του ενός μέχρι της ύλης και έτσι επανέρχεται προς το ένα ή η επιστροφή. Τώρα η μουσική υπήρξε για μένα μια μεγάλη αγάπη και μέχρι σήμερα συνδυάζω την φιλοσοφική ενατένιση προς την μουσουργία. Θα ήθελα να προσθέσω ότι έχω κερδίσει την διεθνή συμπάθεια και αναγνώριση για τον εμπλουτισμό εκ μέρους μου του λεξιλογίου της φιλοσοφίας με την έννοια της καιρικότητος και μου έχει δοθεί μεγάλη σημασία στον εμπλουτισμό αυτών. Την μουσική δεν κατάφερα να απαλλαγώ από αυτήν, αφού μέχρι και τώρα και αυτή τη στιγμή μουσουργώ. Και η φιλοσοφία μου είναι και αυτή απόδειξη της μουσικότητος της εμπνεύσεως. Αυτά είχα να πω εν πολλής. Και τώρα θα δώσω να ακουστούν μερικά ένα έργο δικό μου με παραλλαγές που είναι οι διαδοχικές εκλάμψεις ενός λυρικού θέματος και το ίδιο και για δύο έργα του Brahms, στον οποίο έχω αφιερώσει δύο τόμους και ο οποίος Brahms φέρνει δύο, εξεικονίζει ας πούμε τις παραλλαγές από ένα θέμα προς το άλλο και θα τα ακούσουμε αυτά. Πρώτα να ακούσουμε το δικό μου που είναι μόνο για πιάνο και μετά θα ακούσουμε και τις παραλλαγές του Brahms που είναι για ορχήστρα. Όπως διαπιστώσατε, είχαμε εδώ τη ζωντανή απόδειξη μέσα από ένα έργο ζωής ενός φιλοσόφου, τη ζωντανή απόδειξη της τόσο εσωτερικής σχέσης που υπάρχει ανάμεσα στην φιλοσοφία και στη μουσική. Και είναι συγκινητικό, είναι ντοκουμέντο αυτό που έχουμε απόψε εδώ πέρα από έναν τον μεγαλύτερο Έλληνα ζωή φιλόσοφο αυτή τη στιγμή, που μας
εκμυστηρεύθηκε, έχει μεγαλύτερη αξία αυτό που έβγαλε μέσα από την ψυχή του και αυτό που αισθάνεται το στενό δεσμό στην πράξη ανάμεσα στην φιλοσοφία και στη μουσική. Ήταν μία εισαγωγή αυτό, θα έλεγα, στο κείμενο που έχει στείλει να διαβάσουμε. Δεν θα μπορέσουμε τα τρία, ζήτησα συγγνώμη από τον ίδιο τον καθηγητή, τα τρία κομμάτια που μας έστειλε δεν χωράνε, απλώς ένα μικρό παράδειγμα από μία δική του σύνθεση όταν θα έρθει η ώρα σε αυτά που μας λέει μέσα στο κείμενο. Το θέμα λοιπόν και παραλλαγές στο σύστημα του Πλωτίνου. Πρόοδος και επιστροφή συνιστούν τη δυναμική της φιλοσοφίας του Πλωτίνου, η οποία βαίνει προς δύο συμπληρωματικές κατευθύνσεις, από το εν προς την ψυχή του κόσμου και από αυτή προς την καθέκαστο ψυχή, εντεύθεν δε προς την ύλη και τα άπαλη. Αυτό όμως προϋποθέτει την ύπαρξη σε καθένα από τα ανωτέρω επίπεδα μια συστέρηση της ουσίας του προηγούμενου επίπεδου, η οποία δυναμικώς το προωθεί προς ένωση προς το αμέσως προηγούμενο επίπεδο και εκείθεν μέχρι του ενός. Ήδη ο Αριστοτέλης είχε διαβλέψει την αναδική αυτή κίνηση ως ημιστόσα έρωτος προς το εν ως ερώμενο. Κατά παρόμοιον τρόπο επιτελείται στη μουσική η μετάβαση από το θέμα στις διαδοχικές παραλλαγές του και η τελική του επανάληψη, ώστε να δημιουργείται κάποια κυκλική διαμόρφωση υπενθυμίζοντας το πλωτονικό σχήμα πρόοδος-επιστροφή και επισφραγίζοντας τη διαλεκτικότητα της μουσικής δομής. Το πλωτονικό σχήμα, το σχήμα του Πλωτίνου, συνιστά μια διαλεκτική που κινείται είτε ευθυγράμμως κατά αντιστροφή είτε και κυκλικός. Η κίνηση αυτή, στην περίπτωση των μουσικών παραλλαγών, περατούνται συνήθως δια της ενισχυμένης επαναλήψεως του αρχικού θέματος, παρά τις εντωμεταξύ αλλοιώσεις του, προγραμματισμένες, αλλά και κατ' ευκαιρίαν ενσωματούμενες εις αυτό. Η ιδιαίτερη μορφή θέματος με παραλλαγές είναι δηλωτική της πλωτονικής διαλεκτικής. Τρία παραδείγματα από τη μουσική είναι χαρακτηριστικά. Το πρώτο παράδειγμα είναι το έργο μου, λέει ο συγγραφέας, με ρυθμό 44, παραλλαγές εις ένα λυρικό θέμα, όπου μετά την τελευταία παραλλαγή και την ακολουθούσα φούγκα, το αρχικό λυρικό θέμα ενισχυμένο περατώνει το σύνολο. Θα παρακαλέσω να ακούσουμε αυτό το μικρό κομμάτι και ζητώ συγγνώμη και πάλι που θα παραλείψουμε. Thank you.
Και συνεχίζω. Όπως κάθε δημιούργημα, έτσι και το μουσούργημα προσδιορίζει αφεαυτού κατά τη γέννησή του ήδη τον προτυπικό του δομικόν πυρήνα και την εξελεκτική του πορεία. Ένας παρόμοιος πυρήνας ενεργεί δίκην προγραμματικής τάξεως, ολοένα παγιωμένης, που διέπει τις διαδικασίες ολοκληρώσεως του καλλιτεχνήματος και που αποφασιστικά συντελεί στη διαμόρφωση, στη διατήρηση και στην τελική επίτευξη της ιδιοτυπίας του, δηλαδή της μοναδικότητός του. Οι θεωρήσεις αυτές οδηγούν αναποδράστως στην αποδοχή της διαφορετικής κατά τις περιστάσεις, διαπιστώσεως της απόψεως ότι το έργο τέχνης άλλο δεν είναι παρά αποτέλεσμα της αξιοποιήσεως και της φαινομενικής υπερβάσεως των αντιθέσεων που συντελούν στην όρθωσή του και που συντηρούν την δυναμική του. Καλλιτέχνημα έξω από την αρμονική σύνδεση δύο τουλάχιστον αντιθετικών στοιχείων δεν υφίσταται, δεν νοείται καν. Μία χρωματική ποιότητα απομεμονωμένη, ένας ήχος του διαπασών, είναι στοιχεία αισθητικώς ουδέτερα. Προσλαμβάνουν αισθητικό νόημα μονάχα συνδυαζόμενα αντιθετικώς προς άλλα στοιχεία, όπως είναι τα αρμονικά στοιχεία ενός μουσικού ήχου. Η ανάδειξη ενός μουσουργήματος εξαρτάται ακριβώς από τον τρόπο αναδείξεως της αντιθέσεως μεταξύ των στοιχείων του. Η ανάπτυξη των θεμελιωδών αυτών δομικών συνιστουσών οδήγησε στην ιστορική διατύπωση ολοκληρωμένων μορφών της φούγκας, αρχικώς της σονάτας και των παραγόγων της αργότερα. Στο σημείο αυτό επεμβαίνει το στοιχείο της καιρικότητος. Ήδη ο Αριστοτέλης όριζε τον καιρό ως το αγαθόν εν χρόνο, αναγνωρίζοντας την επικαιρότητα χρειάν αξιολογική. Ο καιρικός χαρακτήρας του έργου τέχνης διαφαίνεται τόσο κατά την έμπνευσή του, όσο και κατά τα διαστήματα, αναλόγως της προθετικότητας του δημιουργού, της δημιουργούσας συνειδήσεως. Αυτό οδηγεί στην πληρότητα του έργου και στο πλέον είναι αυτού. Φθάνουμε διωτοτρόπως εις την θεώρηση του απολύτου χαρακτήρους του έργου τέχνης. Το πρόγραμμα κάθε μουσουργήματος προσδιορίζεται εσωτερικώς από την πρόθεση του μουσουργού και ανταποκρίνεται προς την ανάγκη ο ίδιος να εκφράζεται μουσικός. Επανερχόμενοι στο φιλοσοφικό σύστημα του Πλωτίνου και στον παραλληλισμό του προς την μουσουργία, θα υπογραμμίσουμε τη διαλεκτική του αντιστοιχεία που οδηγεί στην επανάληψη του απολύτου και στην κατήσχυσή του. Ευχαριστούμε.